1. Καλή χρονιά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά σε όλους. Χρόνια πολλά. Με έναν φαντασμαγορικό τρόπο η Αθήνα υποδέχτηκε το 2026. Χιλιάδες κόσμου φόρεσαν τα καλά τους και συγκεντρώθηκαν στην πλατεία Συντάγματος για να γιορτάσουν την έλευση του νέου έτους σε ένα λαμπερό υπαίθριο πάρτι στην καρδιά της Αθήνας με πρωταγωνιστές τον Κωστή Μαραβέγια και την Ρένα Μόρφη. Σήμερα η Αθήνα λάμπει και λάμπει όχι μόνο από τα φώτα, αλλά από εσάς που είστε σήμερα εδώ και σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Σας ευχαριστούμε γιατί παρά το κρύο μας ζεσταίνετε με την ενέργειά σας. Ο Αττικός ουρανός φώτισε από χιλιάδες πυροτεχνήματα όσο επιτοπλίστων αθόρυβα, ενώ οι κάτοικοι της πρωτεύουσας απόλαυσαν ένα μαγικό σόου με εκατοντάδες drones που στο τέλος σχημάτισαν και το πρόσωπο του αείμνηστου Διονύση Σαββόπουλου, την ώρα που οι δύο ερμηνευτές τραγούδισαν δύο κομμάτια του ως φόρο τιμής. Σακούδια μετρώ τα λόγια του Καπούρη, πίσω από το λευκό πανί, μέσα από το γιδούρι. Με μια ανεπανάληπτη γιορτή υποδέχτηκε το 2026 και η περιφέρεια Αττικής, μετατρέποντας ολόκληρο το λεκανοπέδιο από το Μητροπολιτικό Πάρκο Αντώνης Τρίτσης έως το πεδίο του Άρεως σε ένα μαγευτικό σκηνικό γεμάτο μουσική, φως, χορό και τραγούδι για μικρούς και μεγάλους. Να έχουμε μια καλή χρονιά, να είμαστε γεροί, να είμαστε δυνατοί, να είμαστε χαμογελαστοί και πάνω από οτιδήποτε άλλο να ξαναβρεθούμε όλοι μαζί εδώ και να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε κάνει ο καθένας το καλύτερο δυνατό. 3, 2, 1, χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης Στέλιος Αγγελούδης μετράει αντίστροφα και στην ύμφη του Θερμαϊκού χιλιάδες άνθρωποι όλων των ηλικιών υποδέχονται τη νέα χρονιά. Εδώ από τη Θεσσαλονίκη σας στέλνουμε το χαμόγελο της αισιοδοξίας. Από αυτή τη μαγική, τη μοναδική πόλη. Από αυτή την πόλη που της ταιριάζει να κοιτάει μόνο ψηλά.